εμφάνιση της επιστήμης της βιοειθικής αποτελεί ένα από τα πιο ενδιαφέροντα θέματα της σύγχρονης κοινωνίας. Η επιστήμη της βιοειθικής εμφανίστηκε στις αρχές του 1970 και ο όρος Bioethics χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά από τον Van Rensselaer Potter. Η βιοειθική είναι η επιστήμη η οποία δημιουργήθηκε εξαιτίας της ραγδαίας ανάπτυξης της βιομηχανίας και της ραγδαίας τεχνολογικής ανάπτυξης στους τομείς της ιατρικής, της βιολογίας και της βιοιατρικής και συνίσταται στην προσπάθεια αποφυγής μη αναστρέψιμων καταστάσεων που σχετίζονται με τη συνέχεια της ζωής στον πλανήτη. Ανεξάρτητα από τις άμεσες συνέπειες που υφίστανται οι κοινωνίες σήμερα από τη ραγδαία ανάπτυξη της τεχνολογίας, η βιοειθική θέτει ένα πολύ σημαντικό ζήτημα ευθύνης στη σημερινή γενιά απέναντι στις γενιές του μέλλοντος. Το Τμήμα Ιατρικής του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης, ανταποκρινόμενο στις ανάγκες της κοινωνίας και των νέων επιστημόνων, προχώρησε στην ίδρυση ενός καινοτόμου προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών με τίτλο Βιοειθική. Το πρόγραμμα αυτό απαντά στην αυξημένη ανάγκη για εξειδικευμένη εκπαίδευση των επιστημόνων στα νέα επιστημονικά διλήμματα της σύγχρονης κοινωνίας. Το μεταπτυχιακό πρόγραμμα έχει αρχίσει συνεργασίες με διακεκριμένους επιστήμονες των τμήματων ιατρικής, νομικής, βιολογίας και φιλοσοφίας των πανεπιστημίων της χώρας, καθώς και με επιστήμονες στα ερευνητικά Ινστιτούτα της χώρας. Σημαντικό βήμα του Τμήματος Ιατρικής αποτελεί επίσης η ίδρυση του Εργαστηρίου Βιοειθικής σε προπτυχιακό επίπεδο και η εισαγωγή του μαθήματος της βιοειθικής στους προπτυχιακούς φοιτητές. Κατά την παρακολούθηση των μαθημάτων δημιουργείται έντονο ενδιαφέρον στους φοιτητές για έρευνα στα νεοφανή ηθικά διλήμματα. Σκοπός του μεταπτυχιακού προγράμματος βιοειθικής στο Τμήμα Ιατρικής είναι η παροχή εξειδικευμένων γνώσεων και δεξιοτήτων στη βιοειθική επιστήμη, η ανάπτυξη ικανοτήτων εφαρμογής πολιτικών διασφάλισης της ζωής στον πλανήτη, η κατάρτιση επιστημόνων ικανών να λειτουργήσουν διαεπιστημονικά και να εφαρμόζουν τεκμηριωμένες πρακτικές απαντώντας στα βιοειθικά διλήμματα του χώρου τους, η δυνατότητα συμμετοχής σε επιτροπές ηθικής και δεοντολογίας. Το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών στοχεύει σε υψηλού επίπεδου εκπαίδευση, δίνοντας τα θεωρητικά εργαλεία για να προσεγγίσουν οι απόφοιτοι του σύνθετα βιοειθικά διλήμματα που γεννά η σύγχρονη κοινωνία, καθώς και δεξιότητες στην ανάλυση, σύνθεση και στην επιστημονική τεκμηρίωση αυτών των βιοειθικών διλημάτων.